Η ώρα είναι 5 παρά και έχω σηκωθεί για να πάω για να τρέξω στα 100 χιλιόμετρα. Κάνα 2 ώρες θα κάνω. Μπορώ να καταλάβω πού είσαι τόση ώρα. Τι είχα πήγει. Έχω αργήσει. Τι ομάδα είσαι? Είμαι Ολυμπιακός, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, Άρης και όχι Παναθηναϊκός. Όχι, ρε. Τι είπε το δε. Πόσα χιλιόμετρα έχουμε γράψει? Λίγο ακόμα. Είναι να έχει σπάσει το ρεκόρ της. Ναι. 5,5 ώρες Ναι. και είναι στις 8 ώρες και 15 λεπτά. Τι λες τώρα? Πώς σε λένε εσένα? Γύρω. Γύρω. Εσύ είσαι γύρος, άντρακο. Εσύ είσαι, ρε. Πολύ σκυλάκι, παιδιά. Πόσο έλεγα αυτό το κοντέρ? 97, 47, 93 και 8. 98, 69. Εγώ τώρα μπήκα λίγο ακόμα. Τέλος, ο ήλιος βγήκε και εμείς φεύγουμε. Τα παιδιά συνεχίζουν και έχει μείνει λίγο ακόμα για το επόμενο. Πάμε.